Η ιστορία της ελληνικής εταιρείας Alzheimer ξεκίνησε το 1994 και συμπληρώνει φέτος τα 20 χρόνια λειτουργίας της. Όλα αυτά τα χρόνια, η εταιρεία οργανώνει εθελοντικές επισκέψεις σε δήμους, εκκλησίες και καπί, πραγματοποιώντας ενημερωτικές εκδηλώσεις, αλλά και εξέταση των ηλικιωμένων. Σήμερα υπάρχουν κέντρα ολοκληρωμένης φροντίδας ασθενών με Alzheimer σε Θεσσαλονίκη, Αθήνα, Βόλο, Χανιά, Ρόδο, Λάρισα, Ηράκλειο, Χαλκίδα και Πάτρα, όπου εξετάζονται κάθε μήνα κατά μέσο όρο 2.300 ασθενείς. Σκοπός είναι να ιδρυθούν παρόμοια κέντρα και στις 7 περιφέρειες της χώρας, ώστε να μπορούν να βοηθηθούν όσο το δυνατό περισσότεροι ασθενείς και περιθάλποντες. Στη Θεσσαλονίκη υπάρχουν 2 μονάδες αντιμετώπισης προβλημάτων νόσου Alzheimer, οι οποίες παρέχουν κέντρο ημέρας ασθενών με άνοια, κέντρο φροντίδας περιθαλπόντων και υποστήριξη της οικογένειας, υποστήριξη και νοσηλεία κατοίκων. Στα κέντρα ημέρας γίνεται εκτίμηση των αναγκών, εκπόνηση και εφαρμογή εξατομικευμένων σχεδίων φροντίδας και αποκατάστασης για τους ασθενείς με άνοια. Οι μονάδες εκπαιδεύουν τους ασθενείς τους ώστε να αποκτήσουν κοινωνικές και ατομικές δεξιότητες όπως χρήση ηλεκτρονικών υπολογιστών. Τους βοηθούν να διαχειριστούν τις διαταραχές συμπεριφοράς και συναισθήματος που προκαλούνται από την άνοια με μη φαρμακευτικές παρεμβάσεις. Πραγματοποιούν θεραπευτικές παρεμβάσεις όπως λογοθεραπεία και δισκοθεραπεία. Ενημερώνουν και υποστηρίζουν ψυχολογικά τους περιθάλποντες και τις οικογένειές τους. Τα 2 κέντρα ημέρας, πέρα από την άμεση επαφή με τον ασθενή, παρέχουν στήριξη σε όλη την οικογένεια, καθώς και μεμονωμένες ψυχοθεραπευτικές παρεμβάσεις στους περιθάλποντες. Οι ομάδες στήριξης περιθαλπόντων που υποστηρίζονται από την εταιρεία τους βοηθούν να ανταπεξέλθουν στο ρόλο τους, να λειτουργήσουν αποτελεσματικά και να παρέχουν υψηλή ποιότητα ζωής στους ασθενείς και στους εαυτούς τους. Στόχος τους είναι να αντλήσει ο περιθάλποντας συναισθηματική υποστήριξη, ώστε να αντιμετωπίσει συναισθήματα απώλειας, μοναξιάς και αβοηθησίας, να παρέχει στήριξη και συμβουλευτική στα μέλη της, καθώς και να τους βοηθήσει να επιτύχουν γνωστική αναδόμηση των στάσεων και των πεποιθήσεων τους σχετικά με την ασθένεια. Για τους περιθάλποντες που δεν έχουν πρόσβαση στο κέντρο ημέρας, παρέχεται μια διαδικτυακή υπηρεσία στήριξης. Η ομάδα κατοίκων φροντίδας αποτελείται από οδοντίατρο, ψυχολόγο και κοινωνική λειτουργό. Επίσης, υπάρχει νευρολόγος, ο οποίος εξυπηρετεί τους ασθενείς της ομάδας. Στόχος της ομάδας είναι να πραγματοποιεί επισκέψεις σε σπίτια ασθενών με άνοια τελικού σταδίου ή και λιγότερο προχωρημένου σταδίου, που για διάφορους λόγους δεν μπορούν να μεταβούν στη μονάδα. Κάθε μέλος της διεπιστημονικής ομάδας εκτιμά την κατάσταση του ασθενούς από τη δική του πλευρά και προσφέρει το μέγιστο δυνατό. Όλοι οι γιατροί και οι συνεργάτες της ελληνικής εταιρείας Alzheimer είναι σε θέση να δίνουν ομιλίες για την άνοια και την τρίτη ηλικία. Οργανώνονται επίσης σεμινάρια για περιθάλποντες και επαγγελματίες υγείας, πανελλήνια συνέδρια κάθε 2 χρόνια και ημερίδες με πιο εξειδικευμένα θέματα επάνω στην άνοια. Επίσης, οργανώνονται προγράμματα ενημέρωσης της κοινότητας για την καταπολέμηση του κοινωνικού στίγματος και των προκαταλήψεων που σχετίζονται με τις ψυχικές διαταραχές.